Kalau misalnya saya nak videoάκι. Καλησπέρα σας, άρα να κάνω βιντεάκι. Είμαι εδώ πέρα με την Ελένη. Δεν είναι στο κλείσει γιατί πρέπει να πάει να φάει. Γι' αυτό θα ξεκινήσουμε grinding. Και αφού δεν είναι εδώ τώρα, γιατί είναι κυριολεκτικά AFK, τι θα κάνουμε εμείς? Όταν έρθει, τρολάρουμε. Yeah! Και έχω πολλά πραγματάκια στον εγκέφαλό μου, το πήρα τον εγκέφαλο. Οπότε, ναι. Και επίσης, έχω commands. Μη σχολιάσετε το chat. Ναι, μη σχολιάσετε το chat. None of your business, none of your business, none of your business. Και πάμε να πάρουμε ξύλο και τέτοια. Επίσης, μου βλέπετε λίγο γύρω είναι αλλιώς, γιατί είμαι ακόμα στο crafting building, οπότε βλέπετε εδώ πέρα. It's... ναι, τέτοιο. Ναι, texture pack. Είναι texture pack, οπότε αφού έχουμε εμείς τώρα το... Αφού τώρα έχουμε εμείς το εκεί πέρα το texture pack, είμαστε texture packers. Κλείσει την πόρτα. Ωραία. Τσάλο! Έχει αέρα. Έχει λίγα πραγματάκια και επίσης, αν δεν με πιστεύετε και νομίζετε το βάλω εγώ εδώ, αυτό το seed 297 χι. What the fuck? Και θα πάμε εκεί πέρα μετά. Ελπίζω θέλω να πάω να φτιάξω μια τρύπα. Λουλούδια! Πανέμορφα! Επίσης δεν ξέρω να καταλάβετε, αλλά έχω νέο upgrade στο skin μου. Ουι! Να φτιάξω την τρύπα μου. Never mind. Εδώ πέρα. Να κάνουμε scale για την τρύπα μας. Πώς θα είναι? Φυγάω μου την λάπα σου μέσα. Uh-oh. Creeper, σε βλέπω. Πάτε πάμε για μένα. Όχι. Τρέχα, χαμώ το σπίτι. Τρέχα. Όχι, με μία καταστροφή, δεν έχω φαγητό. Δεν πρέπει να τρώω φαγητό. Τι ξέχασα αυτή να... Wait a second. Να πάρω ένα creeper. Θα βάλω στην τρύπα. Θα θέλω να την άφτιαξα. Ignore. Κατάστω το Enderman. Με το Dream Trick. Πού είναι Enderman? Πού είσαι αγάπη?
δεύτερο θα ξεκινήσω. Το βλέπω. Φτάζω. What the fuck? Το είδες. Μέσα! Όχι κόλλο. Έγινε μέρα τα παιδιά. Έγινε μέρα. Προχωρά. Αου. Ήθελα να μαζέψουμε ακόμα. Θα φτιάξω κρεβάτι. Γιτ. Και φαγητό. Γιτ. Αλλά ένα πρόβατο θέλω. Ένα πρόβατο. Όχι το πρόβατο, αλλά... Κολοκύθες! Εντάξει. Σπάσε. Που πήγε το άλλο. Hi. Marie. Marie. Να σου πω, εγώ έχω ξεκινήσει ήδη. Και απλώς περίμενα για σένα, έχω πάρει 10 πραγματάκια, αρχίζω να κάνω την τρύπα μου. Βαριόμουν να σε περιμένω κυριολεκτικά, οπότε έκανα απλώς σε έβαλα δίπλα μου. Σίγουρα δεν έκανα teleport, με λεπτομέρειες. Και μπουμ! Πρόβατο! Δεν είναι μαύρο. Αν ήταν μαύρο ρε φοήλε, μπορούσε να το κάνει slay. Ήταν άσπρο, σκότωσε ένα γκρίπιν.
σχολείο. Πότε? Πέμπτη. Μα τότε θα κάνουμε πάρτι. Μεσάβριο, μωρή. Νόμιζα ότι μου λέγες άρχισε τον κόσμο. Θα κλέπω. Οκ. Είσαι στο βουνό. Είμαι στην πεδιάδα, έχω λίγο φαγητό. Λοιπόν, εγώ έχω 2 κρεβάτια. Τι χρώματα θες? Αν μπορείς να το κάνεις μπλε ή κίτρινο. Θα στο κάνω κίτρινο επειδή έχω εγώ τέτοιο. Το μπλε το έχω εγώ. Χα. Nice. Έρχομαι. Σουρκομί να τέτοιο. Ναι. Anyways. Οπα, λάθος μεριά. Ιπ, μπλουπ, μπλουπ. Χεχε. Hello. Δεν το έχεις εδώ πέρα το σπίτι πριν, το έχεις εδώ. Δεν πειράζει, βάλω το τέτοιο εδώ, το ταβάτι. Οκα. Μπλουπ. Nice. Μπρο, είμαστε IKEA. Κοίτα μη. Δεν θα αμέσουμε. Ναι. Μόνο. Sleeping through this night. Γιατί πήγαμε από την άλλη μεριά εδώ μεταξύ. Anyways, bye bye. Ρε, πήγα να ουρλιάξω και ρεύτηκα. Όχι το power της snow σου μέσα. Δεν έχω φτιάξει καν tools εγώ, απλά φτιάχνω πρώτα το σπίτι μου. Εγώ πεθαίνω από power. Α, εντάξει, never mind. Χανόμα. Ελένη, σου έχω κόκαλα. Πρέπει κάτι να μου δώσεις. Πρέπει να μου κάνεις hey, το δέντρο σου. Ουι. Κάνω trade ένα πατέρα που δεν έχεις. Θα μπω στους τοίχους σου, κανόνες. Πόρε φύ! Ναι. 1000% δεν κόλλησε όλο το Wi-Fi. 1000% δεν... Εν τω μεταξύ, όταν δεις το βίντεο, απλώς ακούσεις τι ήχο έχω βάλει. Θα τη στείλω Ωραία. Welcome back, my friend. Μπρο. Εγώ θέλω να πάω στο Nether να πάρω quartz να φτιάξω τη ρήπα μου. Δεν με νοιάζει. Ο Φρέντι θα είναι ο Φρέντι είναι άσπρος. Πειράζει. Α, το power snow σου μέσα θα θέλω να πεθάνω. Εγώ φοβάμαι τώρα, ήρθε να κατσίγει και ένας φρεντιλίκος. Ελένη. Έτσι σκοτώσει το κατσίγι.
κατσίκι. Όχι, όχι, δεν είμαι στο τέτοιο. Απλώς σου έχω ένα δώρο, λέω μία. Έλα εδώ. Να βάλω σκοτά. Ωραία. Λοιπόν, πού πήγε το γουρούνι. Ναι. Έλα κάτω. Έλα κάτω. Έρχομαι εγώ, αλλά και εσύ. Ρε μισό. Από ποια μεριά? Από ποια άραγε? Όχι από αυτή που πας εσύ. Όχι από αυτή που πας εσύ. Να σε. Απλώς, ορίστε. Είσαι καταραμένη. I know. Out. Έχει μια μεγαλύτερη τρύπα δίπλα μου από την τρύπα μου. Υπάρχει μια μεγαλύτερη τρύπα δίπλα από την τρύπα. Ναι, και από μπροστά από την τρύπα υπάρχει μια ακόμα πιο μεγάλη τρύπα. Ακούγεται πολύ σας αν το σκεφτείς λίγο. Ρε, αυτό παίζει να το βλέπουν μικρά παιδάκια. Φαντάσου το λίγο μία. Δεν θα καταλάβουν. Ελπίζουμε. Και βάζουμε και ένα δεντράκι. Κολόμυγα. Respawn. Μπρο, μου αρέσει που το έχεις βάλει εδώ πέρα, τώρα μπορώ να είμαι στο ταβάνι σου. Μην τολμείς, Αλεξάνδρα. Κάτω πήγαινε γιατί έρχεται βράδυ. Κάτσε, wait, I think, νομίζω ότι ξέρω τι να κάνω. Νομίζω ότι αυτό δουλεύει. Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, έτσι πώς παίρνεις το τέτοιο της κατσίκας. Πρέπει να κάνεις κάτι, δεν έχω ιδέα τι να προσπαθήσω. Πάνε κοιμήσου στο κολόπεδο. Κοιμήσου και θα κοιμηθώ. Σου. Θα με κοιμηθώ. Αου. Πού είναι η τρύπα μου, έχασα την τρύπα μου. Τη βρήκα. Monsters nearby. Κατοράχνη. Κολοζόμπι. Στο διάλο. Οκ. Από το σπίτι μου. Και τώρα τα κάνουμε CR επειδή δεν έχω να τα κάνω αυτά τα CR. Και παίρνουμε Infinite Wool. Yippee. Yippee.
Θέλουμε ένα τσούστ. Εγώ δεν σε βλέπω. Α, όχι, σε βλέπω. Hi. Έλα να δεις το masterpiece μου. Θα γίνει πιο όμορφο. Είναι ακόμα σε... στις αρχές. Τι κάνεις? Τι έχω? Μου πήρες κοάλ. Μου πήρες κοάλ. Λέξη φέγγα, γαμώτο. Κάνω κάτι. Κοιτά τα προβατάκια μου. Βρω έχεις γκρι προβάτο. Άρα είναι very nice. Σκοτώσαμε μία. Γιατί? Δεν θέλω να πάω πάλι πάνω. Μου βγαίνει ένα νεύμα. Και άμα βγάλω το keep inventory, σου πάρω ό,τι έχεις. Όχι. Μπρο, απλώς έκανα tap. Δεν προσπάθησα καν. Το ξέρω γιατί είχα λίγες καγούλες. Τι θέλω εγώ τώρα? Ναι, να φάω. Ωραία. Τώρα... Εγώ δεν έχω πολύ φαΐ. Πόσο iron έχω? Έχω 12, ωραία. Μπορώ να φτιάξω ένα bucket. Α, όχι, πρέπει να βάλω crafting table. Whoops! Ωραία. Αν το ξανασκεφτώ αυτό ήταν λίγο cruel, αλλά δεν με νοιάζει. Για να μην πάει. Ρε, έχω κάτι τέλειο να σου δείξω. Όχι. Θα δεις. Θα σου φτιάξω κάτι. Πρεγκλίκο, όχι. Μπρο, τι όμορφο όνομα που του βγάλες. Α, πού βγήκα τώρα? Ναι. Μόνο γλώσσα έχω. Τι κάνω μετά? Μέσα. Πρεδίρικα. Κοιμήσου. Δεν μπορώ, είμαι σκύβα. Έφτασα στο bedrock. Δεν έχω βρει λάβα ακόμα. Δεν κοιμήσου στο bedrock. Δεν έχω βρει ακόμα λάβα. Why? Κοίτα κανένα ζόμπι τώρα γύρω μου, θα δαιμονιστώ. Trader, πάμε να το σκοτώσουμε για να πάρω λύση. Αντίο σου, είναι και μαύρα τα λάμα σου ρε φίλε. Το δίπλα μου. Ο Φρεντίνικος, μεγάλωσε. Πού είσαι? Α, είσαι. Να το. Ελένη, κοίτα μία το χέρι μου. Περίμενε, κοίτα μία το χέρι μου.
Όχι, σε παρακαλώ. Δεν το πες μου. Χάλια. Οπ. Ούψ. Ουπ. Αουπ. Αουπ. Δεν είμαι ηλίθια, θα με τέτοια. Άμα το κάνω τέτοια θα με κάνει ατάκη για την υπόλοιπη μου ζωή. Δεν θα τον αφήσω εδώ πέρα κοντά για να κάνει protect το μέρος μη σε φάει τίποτα. Όχι. Ωραία, δεν πάω πολύ πάνω. Συγγνώμη, καταλάβω! Ναι. Τον παίρνεις μαζί σου, γιατί... Πώς τρέχεις, αφού τον παίρνεις... Νομίζω να τον κάνω λύση. Εννοείς, εγώ πάω στο Nether, μπαμ... Ωπα, κάτι και ξέχασα μπλόξ. Δεν συζητήσουμε. Μου θυμίζει το... Μου θυμίζει το κάνει μαλακία και μετά λέει να το συζητήσουμε, Ποιο το λύσει. Θα το λύσει μέσα σε όλα τα λιγούδια. Πάρω λίγα buckets για να πάρω... Κινήσου. Οκ, αλλά μετά θα πάω στο Nether. Αλλά μετά, γιατί τώρα δεν μπορώ, γιατί πρέπει να μαζέψω πράγματα. Άντε πες όμως. Ναι, έχει monsters. Όμως το ζόμπια. Πεθάνετε κατά. Οκ. Και μιλά, θα περάσει αυτή η νύχτα. Έλα, τι μας είπες ρε μάλακα. Ουραπάς βλέπω 3 ζόμπι κατευθείαν να αρχίζουν να καίγονται, μπρο. Α, όχι, creeper. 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 Πάρε λίγο να κάνει blow το... Α, μη. Ωραία, έκανε blow up μόνο του. Δεν το έκανα εγώ. Στρίψε κάμερα! Ωραία, τώρα πριν πάω θέλω να σκοτώσω αυτό το... Πού πήγε? Never mind. Πάω στο Nether με 2 καρδούλες. Είναι καλή ιδέα? Όχι. Εσύ θα το κάνεις? Ναι, γιατί συνήθεια. Αμόρια μου μίζει. Γιατί μου πίνει πάντα ίδια? Ωραία. Κοίταξε τι θα κάνω εγώ τώρα. Θα πάρω... Α, δεν ξέχασα, δεν πρέπει να έχω κόλλο. Σκατώ. Κόλλο piglins. Πού να κάτσω εγώ τώρα να βρω χρυσό? Δεν βαριέσαι? Ράσκι, παπακίες, golden boots. Συγγνώμη, Φρεντερίκος, από εσένα, από τόσο κάτω που τον άφησα, ανέβηκε μέχρι το βουνό. Α, όχι, είναι ακόμα εδώ. Πήρε λίγη. Και έμαθα quartz. Τώρα στο πώς θα κάνω. Τι, μόνο 10.
Κοιμήθηκα και είδα ένα έντρε πάνω να με κοιτάει. Βοήθεια. Πώς φαίνεται το Nether? Αλεξάνδρα. Τι? Γιατί έξω από το portal. What do you mean? Αλεξάνδρα. What? Τι άρχισε το portal. Κόκρυπε. Τι εννοείς που έχω βάλει το portal? Πού είμαι. Τι? Πώς κατανοίζω το portal. Τι εννοείς που το έχω βάλει? Γιατί μια σπηλιά. Δεν είχες πει ότι θες να πας στο Nether. Ναι, να πάω στο Nether να δω πώς είναι και να πάω κάτι πράγματα και να γυρίσω σπηλιά. Δεν ξέρω τι έκανες. Τι έκανα, εσύ που πήγες? Το Nether και μετά μπήκα πίσω στο portal και τώρα είμαστε μέσα σε μια σπηλιά. Πώς κοιμήθηκα μόνη μου εγώ? I don't know. Τι γίνεται? Oh. Έχω πεθάνει. Οκι-ντόκι. Τρόλ. Τώρα, το κάναμε. Τι τρόλ να τις κάνω τώρα, έχει περάσει τόση ώρα. Δεν ξέρω να τις κάνω, σκέφτομαι τόση ώρα. What should I do? Έχω λάβα και τρίψω. Ωραία, λοιπόν. Θα πάω εκεί πέρα που είναι. Ναι, όμως. Ωραία. Όπα, το μάξω. Hi! Κατά λάθος, sorry. Αυτό. Μην το πά! Φέρ' το πίσω. Φέρ' το πίσω. Έλα, είναι όμορφο. Τι είναι αυτό. Φέρ' το πίσω. Τερό στοίχημα. Λοιπόν, θέλω να χτίσουμε κάτι μαζί, έλα εδώ. Με αυτό θέλω να τέτοιο. Ωραία. Τώρα εσύ θέλω να κάτσεις. Εδώ μέσα. Και θα μην αγχώνεσαι, απλώς θα σου κάνω έτσι για να βγεις. Μετά. Κοίτα μια κάτω, κοίτα μια κάτω. Θέλω να κάνω κάτι. Κοίτα κάτω. Κάτω κοιτάω. Ωραία. Και τώρα κοίτα πάνω. Ευχαριστώ πάντως. Πάδωσες. Ναι, αλλά σε έκανε damage. Μοιάζει, είναι όμορφα.
Αυτά τα δύο που μου μείνουν θα τα βάλω εδώ πέρα. Δεν το έχεις. Αλεξάνδρα. Είσαι. Στο σπίτι μου. Στην τρύπη μου βασικά. Τώρα έρχομαι να σου δείξω κάτι. Τι έφτιαξα. Τι έφτιαξες? Πεντηρίκος. Ελπίζω να μην είσαι ακόμα νευριασμένος, Πεντηρίκο. Να φτιάξω το πάτωμά μου με νέδερο μου τέτοιο. Because why not? Μπορεί να έρθω και εγώ μαζί σου, εκτός και αν δεν πεθάνω από πίντουνε. Τι εννοείς να έρθεις μαζί μου? Δεν θα πάω στον αέρα. Κοιτά τι έχω. Τι έχεις? Oh, nice! Yeah! Σκλέει. Θα βάζω εδώ για τα κρέπα να το βάλω. Ωραία, πάμε νέδερ. Μισό να πάρω λιγάκι μου. Εγώ φαγητό χρειάζομαι. Εγώ φαγητό δεν έχω. Δεν πειράζει. Let's go! Γιατί θες να πάμε? Εγώ θέλω να πάω για gold. Εσύ? Εγώ δεν ξέρω, έτσι με ξερευνήσω να δω τι θα πάρω. Θα κάνουμε beat το Ender Dragon. Όταν μου κοίτα κρίμα στο Ender μπορεί να έρθω. Έλα εδώ, έλα δίπλα μου, μια. Έλα μια δίπλα μου. Κάτσε, περίμενε. Θα μπούμε μαζί στο Nether στο επόμενο βίντεο, γιατί αυτό έχει πάει κυριολεκτικά 1 ώρα. Εντάξει? Γεια σας, Ράκια. Yeah.